περάσουμε. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην Κλουζ. Σας παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας με τις ζώνες ασφαλείας δεμένες έως ότου σβήσει η φωτεινή ένδειξη προσδεθείτε. Πριν την αποβίβασή σας, παρακαλούμε να ανοίξετε τα ντουλάπια με προσοχή για να μην πέσουν τυχόν τα αντικείμενα και επιπλέον ελέγξτε τα ντουλάπια και τις τσέπες των καθισμάτων για ξεχασμένα είδη. Εκ μέρους του κυβερνήτη και του πληρώματος, σας ευχαριστούμε που πετάξατε με την Aegean, μέλους της Star Alliance, και σας ευχόμαστε μια ευχάριστη ημέρα. Γεια σας και καλή διαμονή. Ladies and gentlemen, welcome to Cluj. Please keep your seats.